Βρισκόμαστε στο Wine Bar, στην αίθουσα των Ελληνικών Αποκαλύψεων, μία αίθουσα με τεράστια επισκεψιμότητα και έχει και ενδιαφέρον γιατί ο κόσμος δεν είναι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από όλη τη γη. Άνθρωποι που έρχονται να δοκιμάσουν αφανείς ποικιλίες, φυσικά κρασιά, οραντζινοποιήσεις, κρασιά που έχουν περάσει αμφορέα. Και νομίζω ότι το γεγονός ότι δεν βρίσκεται από πίσω παραγωγός, αλλά εινολόγοι, εινοχόοι και κοινοποιούμε και γνωστοποιούμε στον κόσμο καινούρια κρασιά ή κάποια που τα έχουν δοκιμάσει κάποιες άλλες εσοδιές και μπορούν να τα συγκρίνουν με τις τρέχουσες. Πλέον ο κόσμος δεν είναι όπως ήταν παλιά που δεν ξέρανε τι σημαίνουν γηγενείς ζύμες και τι σημαίνει φυσικό κρασί. Θεωρώ ότι το Wine Bar πρέπει να έχει όλο και καινούριους εινοποιούς, όλο και καινούριες εσοδίες, όλο και καινούρια κρασιά, νέες κυκλοφορίες, ιδιαίτερους κωδικούς που ξεχωρίζουν, κρασιά που έχουν ταυτότητα, γιατί αυτό είναι το δαχτυλικό αποτύπωμα των σπάνιων ποικιλιών, να βγουν σε ένα μπαρ και να τα δοκιμάσουν όχι μόνο Έλληνες, αλλά και άνθρωποι από όλο τον κόσμο και να διαφοροποιηθούν μεταξύ τους πια, να κωδικοποιηθούν, θα λέγαμε, οι ελληνικές ποικιλίες.